Τζενάκη. Ορίστε μας. Ξέρεις πώς έχεις μείνει στην ιστορία της τηλεόρασης? Σαν μια πάρα πολύ ταλαντούχα ηθοποιός. Ναι. Για ποια ατάκα εννοώ? Ναι, ξέρω, κάτι έχω ακούσει. Θέλεις να μας τη πεις? Πώς θα τα πάρω? Από ό,τι βλέπω θα πάρεις ασχετά. Εντάξει. Να την πω εγώ τη λέω τζάμπα. Τι έγινε, Κωστάκη? Σε γουστάρει χωριάτισσα? Ναι! Πάμε στο επόμενο και στο πιο κρίσιμο παιχνίδι. Στο παιχνίδι που είναι ό,τι πρέπει για όσους δεν μπορούν να θυμηθούν τους στίχους από ένα τραγούδι. Αρκεί να ξέρουν τη μελωδία, τη θυμήθηκα και να μην έχουν αγριοφωνάρα. Εσύ θες να τα πεις όλα. Είναι η ώρα για το αγαπημένο μας παιχνίδι. Κάνε μου λιγάκι ντου! Εδώ θα κρυθούν όλα. Στο τέλος θα ξέρουμε ποιος θα αποχωρήσει. Το μόνο που χρειάζεται σε αυτό το παιχνίδι είναι να τραγουδάτε με το ντου όποιο τραγούδι σας δείχνω στην κάρτα. Ή από κάτω πρέπει να βρείτε τον τίτλο. Αν δεν το ξέρετε, θα μου λέτε πάσο. Κάθε λίστα έχει 20 τραγούδια. Για κάθε σωστή απάντηση θα κερδίζετε 5 βαθμούς. 5 είναι το. Συγκεντρωμένη. Εγώ θέλω να κάνω μια αλλαγή. Άρα η διαφορά σας είναι 2 τραγούδια, Αγγελική. Ναι, θέλω να σου πω κάτι. Εγώ θέλω να φύγω τώρα από το παιχνίδι και να φορώ το Μιχάλη στην ομάδα μου. Γίνεται αυτό? Δεν γίνεται. Και Έχουμε τον Αντώνη πρώτον και δεύτερον σου λέει ότι με 2 τραγούδια. Δεν ακούει η κοπέλα, αυτό είναι το πρόβλημα. Δεν ακούει! Ξέρω, ξέρω, με 2 τραγούδια. Αυτό γίνεται χρόνια. Με τη διαφορά, Και έχετε στη διάθεσή σας 90 δευτερόλεπτα. Γεωργία, ποιος θες να ξεκινήσει από την ομάδα σου? Λέω να ξεκινήσει πάλι ο Μιχάλης. Μπράβο, Μιχάλη. Έλα, Μιχαλάκο. Έλα, Μιχάλη. Ο χρόνος σου ξεκινάει από τώρα. Γιατί του λες λόγοι βουναραγούλες. Έλα, Όπα, όπα. Μπορεί να το... Ναι, τώρα. Έλα, μην τα πείτε όλα. Βρε Μελαχρινάκη. Οι θαλασσιές κάτρες. Έλα. Μπράβο, έλα. Καλέ. Τι είναι? We are the champions. Ναι, έλα. Πάσο. Ήταν ένα μικρό καράβι. Πήγε, μωρέ, πήγε. Πάσο. Τελειώνει ο χρόνος. Πάσο. Ναι, παιδιά. Καλά πήγατε, 6 βρήκατε, κάτσε κάτω. Όχι. Πάλι σαν ήταν ένα μικρό καράβι ήταν γι' αυτό. Τόσο ωραία το είπες. Ήταν ο εθνικός ύμνος της Συρίας. Έλα ρε. Πολύ εύκολο. Λοιπόν, βρήκατε 6, 5-6, 30. Εντάξει. Και πάτε στους 67 8 βαθμούς, πρέπει δεν είναι να καθόλου άσχημα, έτσι, νομίζω. Θα βρουν 8. Και συνεχίζω. Να σου πω κάτι. κάνεις να σου πω, ανάμεσα- Πες ότι εγώ δεν βρίσκουν με τίποτα. Δεν μπορώ να πω πάσο και να φύγω. Θα πας πού, Άγγελη? Να κάτσω στον καναπέ να ανέβει ο άλλος. Κοίταξε με λίγο. Ηρέμησε. Κάναμε λάθος. Είναι λάθος. Είναι λάθος η Είναι ομάδα. λάθος όλο. Το ξαναγυρίζουμε όλα από Δεν την θα αρχή. κάνεις φασαρία να ακούμε όποιος είναι πάνω τη μουσική. Λοιπόν, πες μου ποιος θέλεις να ξεκινήσει. Τι σε βρήκε καημένα και Αντώνης. εσένα? Ο Αντώνης. Συγκεντρώσου τώρα. Σοβαρό. Εντάξει, Ο πιο βέβαια. σοβαρός είναι ο Λουδάρος. Η ομάδα θα καταλαβαίνει τι γίνεται. Συγκεντρωθείτε. 9 θέλετε. 9 για να κερδίσουμε. Άμα πηγαίνει 8 για ισοπαλία. Με Δεν θέλουμε οκτώ την ισοπαλία, ισοπαλία. να κερδίσουμε. θέλουμε. Λοιπόν, σε περίπτωση ισοπαλίας παίζουμε ακόμα 5 τραγούδια για να βρούμε τον νικητή, έτσι. Πολύ ωραία, τέλεια. Ο χρόνος σου ξεκινάει από τώρα. Πιάνε ψηλά. Έλα. Το χτυπόμουν. Πάμε για τρέλη, Έλα και ηλικία, έλα και Έφυγες. ηλικία, έπαιρνε και κοίτευε. Όχι, στον δρόμο. Πάσο!
Κορίτσι μου! Άλλο. Άσο. Εντάξει, θα τα φύγω. Μωρό μου, sorry. Τι κάθεσαι, λαμπάδα. Μα πού να πάω. Πάσο. Θα μελαγχολήσω. Έλα. Δεν προλαβαίνω. Τα πιο ωραία λαϊκά. Δεν πειράζει. Τέλος χρόνου. Τα πάντα, ναι, μωρέ. Ας πήγαινε σε ελληνικό. Έτσι γίνεται. Συγγνώμη, να σας ρωτήσω πόσα... Και αυτοί που χορεύουνε. Είναι οι νικητές. Όχι, τώρα πες μας τι κάνεις. Λοιπόν, βρήκατε 6. Ναι, και βρήκανε. Κάτι 57, έχουν 67. Άρα, δικαίως χορεύουν. Μπορούμε να έρθουμε και στην άλλη εκπομπή χωρίς κάποιους ανθρώπους. Παιδί μου με μουτζού, δεν είναι, δεν μπορώ. Πραγματικά δηλαδή, βοηθήστε με. Κάποιος από την παιδαγωγή να με βοηθήσει κάποιος. Λοιπόν, Γεωργία μου, συγχαρητήρια για την νίκη σου. Θα παίξεις στο τελικό για τα 4.000 ευρώ. Μπράβο. Κωνσταντίνε, έλα εδώ. Έχετε το φιλί σας αυτόν τον άνθρωπο. Τι τράβηξες. Μα είσαι ήρωας, πραγματικός. Να χαίρεσαι τα παιδιά σου, τη γυναίκα σου πήγαινε να πεις ένα ποτάκι. Εμείς σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ένα χειροκρότημα για τον Κωνσταντίνο.